όσο υπάρχεις θα υπάρχω. Αντιεξουσιαστικό διήμερο με την άμεση δημοκρατία για την κοινωνική αντιεξουσία. Στο Θεατράκι στην περιοχή της Σκάλας. Παρασκευή 12 Ιουνίου στις 8 το απόγευμα συζήτηση, άμεση δημοκρατία, δημόσιος χώρος, κοινά αγαθά, ΕΡΤ. Ακολουθεί συναυλία με το Δημήτρη Δημητριάδη και του Σάιτα Light. Σάββατο 13 Ιουνίου, 8 το απόγευμα, συζήτηση για τις προοπτικές της ελευθεριακής παιδείας. Ακολουθεί συναυλία με τους Μπούτζιο and Dirty Johnny, τους Alpha Bank και τους Δημήτρη Πουλικάκο, Βασίλη και Νίκο Σπυρόπουλο. Διοργάνωση, χειρονομία, αντιεξουσιαστική κίνηση.